περί της Αγίας και Θαυματουργής εικόνας της Παναγίας Παραμυθίας, η οποία βρίσκεται στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Στα παλιά χρόνια ήρθε κάποτε στο Άγιον Όρος μια συμμορία πειρατών με σκοπό να εισέλθει σε μία από τις καλύτερες μονές του Αγίου Όρους, τη Μονή Βατοπεδίου, κατά τις πρωινές ώρες, όταν συνήθιζαν να ανοίγουν τις πλαίες της μονής. Σκόπευαν να σφαγιάσουν τους μοναχούς και να λαιλατίσουν το πλούτο της μονής. Όταν λοιπόν οι πειρατές έφτασαν, αποβιβάστηκαν κοντά στην ξηρά κατά το βράδυ και κρύφθηκαν σε θάμνους κοντά στη μονή. Αλλά η προστάτηδα όλου του Αγίου Όρους, η Υπεραγία Θεοτόκος, δεν επέτρεψε να πραγματοποιηθεί το σχέδιο των βάρβαρων ανθρώπων. Την επόμενη μέρα, μετά την απόλυση του όρθρου, και ενώ όλοι οι μοναχοί είχαν επιστρέψει στα κελιά τους, ο ηγούμενος της μονής έμεινε στο ναό, συνεχίζοντας να προσεύχεται. Ξαφνικά, ακούει μια φωνή από την εικόνα της Θεοτόκου να του λέει: «Μην ανοίξετε σήμερα τις πλαίες της μονής, αλλά ανεβείτε στα τείχη και αποθήστε τους πειρατές». Όταν ακούστηκε αυτό, ο ηγούμενος στρέφει τα μάτια του προς την ιερή εικόνα από την οποία ήταν η φωνή και αμέσως του εμφανίζεται ένα ακόμη πιο θαυμαστό θέαμα. Βλέπει ότι το πρόσωπο του Θεοτόκου έγινε ζωντανό, όπως και το πρόσωπο του βρέφους Ιησού που κρατούσε στην αγκαλιά της. Τότε το προαιώνιο βρέφος άπλωσε το δεξί του χέρι, καλύπτοντας τα χείλη της θείας μητέρας του, στρέφοντας και το θείο του πρόσωπο προς το μέρος της και της λέει: «Μη, μητέρα μου, μην το πεις αυτό σε κανέναν, αλλά να τιμωρηθούν αυτοί όπως τους αξίζει». Αλλά η Θεοτόκος κράτησε το χέρι του Υιού και Θεού της, κλείνοντας δεξιά το πρόσωπό της από το πρόσωπο του θείου βρέφους, και φώναξε ξανά τα ίδια λόγια: «Μην ανοίξετε σήμερα τις πύλες της μονής, αλλά ανεβείτε στα τείχη και αποθήστε τους πειρατές». Κατατρομαγμένος ο ηγούμενος από αυτό το φρικτό θαύμα, συγκέντρωσε αμέσως την αδελφότητα και τους περιέγραψε τα συμβάντα, αναφέροντάς τους τα λόγια που του είπε Θεοτόκος, καθώς και τα λόγια που ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός απίφθινε στη μητέρα του. Τότε όλοι με έκπληξη και θαυμασμό παρατήρησαν ότι το πρόσωπο της Θεοτόκου και του Κυρίου Ιησού Χριστού, καθώς και όλη η περιγραφή και ο σχηματισμός της εικόνας, απέκτησαν έναν εντελώς διαφορετικό σχηματισμό από αυτόν που είχε προηγουμένως. Τότε όλοι οι μοναχοί, γεμάτοι ευγνωμοσύνη, αποδώσαν ευχαριστία και δόξα στην Κυρία Θεοτόκο για τη σωτηριώδη πρόνοια και προστασία της, δόξασαν με ταπείνωση τον ελεήμονα σωτήρα και Κύριό μας που μας ελεεί μέσω αυτής, και έπειτα ανέβηκαν στα τείχη και με τα όπλα και τα μέσα που βρήκαν εκεί απέκρουσαν την επίθεση των πειρατών. Από τότε μέχρι σήμερα αυτή η θαυματουργή εικόνα της Θεοτόκου είναι γνωστή με το όνομα Παραμυθία. Στην εικόνα αυτή, ο νέος σχηματισμός των προσώπων της Θεοτόκου και του Κυρίου έχει παραμείνει από τότε αμετάβλητος. Έχει παραμείνει αμετάβλητος στη θέση εκείνη που σχηματίστηκε κατά την τελευταία εκφώνηση της Παναγίας που άκουσε ο ηγούμενος. Ο νέος σχηματισμός της εικόνας δείχνει την Θεία Μήτηρ να κλείνει δεξιά το πρόσωπό της από το απλωμένο δεξί χέρι του προαιωνίου βρέφους και Κυρίου, με τρόπο που δείχνει ότι προσπαθεί να το απομακρύνει από το στόμα της, ώστε να ενημερώσει ελεύθερα τους εκλεκτούς δούλους της για τον προσεχή κίνδυνο που πλησίαζε. Αυτή η θαυματουργή εικόνα βρίσκεται στο παρεκκλήσιο της Θεοτόκου Παραμυθίας, στο δεξιό τοίχο του χορού. Το πρόσωπο της αϊπαρθένου Θεοτόκου εκφράζει χαρά, συμπόνια και αγάπη, ενώ το βλέμμα της αποπνέει επίοικια, πραότητα και σπλαχνία. Πάνω στα χείλη της υπάρχει ένα σεμνό χαμόγελο που μεταδίδει παρηγοριά και προσέγγιση, γι' αυτό και έχει ονομαστεί Παραμυθία, καθώς προσφέρει παρηγοριά σε όλους όσους προσέχονται σε αυτήν. Σε αυτή την εικόνα όμως, το πρόσωπο του προαιώνιου βρέφους και Θεού δεν είναι όπως το πρόσωπο της Παναγίας, αλλά είναι απειλητικό. Η κίνηση της οργής απεικονίζεται μέσα από τις γραμμές του προσώπου του και το βλέμμα του εκπέμπει αυστηρότητα και αδυσόπιτη κρίση, τόσο ώστε μπορούμε να πούμε ότι αυτές οι χαρακτηριστικές γραμμές των θείων προσώπων, τόσο του προαιωνίου βρέφους, του Θεού και δικαστή όλων των ζώντων και νεκρών, όσο και της μητρικής αγάπης, της προστάτηδος και προστασίας όλων όσων με αδιάκοπη πίστη αναζητούν την ουράνια σκέπη της Κυρίας Θεοτόκου μας, είναι τόσο λοιπόν ευδιάκριτες αυτές οι γραμμές, ώστε μπορούμε να πούμε χωρίς αμφιβολία ότι είναι αληθινές.
Αντίγραφο της θαυματουργού και αγίας εικόνας της υπεραγίας Θεοτόκου της Παραμυθίας, της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, εμπλούτησε και η νήσος Ρόδος. Η εικόνα αυτή μεταφέρθηκε εκεί από την ιερή σκή της Αγίας Άννης Αγίου Όρους υπό του ευλαβέστατου αρχιμανδρίτου πατέρα Σεραφείμ Παρχαρίδου, ο οποίος ίδρυσε επίσης το περίβλεπτο μοναστήρι της Παραμυθίας, όπου και τοποθέτησε την ιερή και θαυμαστή εικόνα της Θεοτόκου. Αυτή η εικόνα έχει την χάρη να χορηγεί θεραπείες σε όσους πλησιάζουν και προσέχονται σε αυτήν και ως γλυκύτατη παρηγορία των πιστών να παρηγορεί όσους βρίσκονται σε δυσκολίες και ανάγκες.